Λίγο μετά τις 12 ήρθαμε αντιμέτωποι με την είδηση του θανάτου του Σταύρου Γεωργίου. Δικηγόρος. Είναι γνωστός ποινικολόγος ο Σταύρος Γεωργίου. Βρέθηκε νεκρός στο γραφείο του στο κέντρο της Αθήνας. Τον έψαχναν από το μεσημέρι οι κόρες του και οι συγγενείς του. Δεν απαντούσε στα τηλέφωνα. Πήγαν στην πολυκατοικία που βρίσκεται το γραφείο του στο κέντρο της Αθήνας. Χτυπούσαν, δεν άνοιγε η πόρτα. Άκουσε ο θυρωρός, ανέβηκε πάνω, άνοιξε την πόρτα και τα δύο 16χρονα δίδυμα κορίτσια του τον εντόπισαν νεκρό. Οι πρώτες πληροφορίες λένε ότι βρισκόταν σε εμβριακή στάση και τα ρούχα του ήταν διασκορπισμένα μέσα στο χώρο. Οι αρχές εκτιμούν και όλα τα στοιχεία οδηγούν ότι πρόκειται για εγκληματική ενέργεια. Περιμένουμε πλέον την ιατροδικαστική για να δώσει τις απαντήσεις, να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί σε αυτή την πολύ περίεργη υπόθεση. Το ανθρωποκτονιών το έχει αναλάβει. Έφτασε εκεί λίγο μετά τα μεσάνυχτα και ο αδερφός του να ενημερωθεί για το τι έχει συμβεί και περιμένουμε. Στο κέντρο είναι το γραφείο 3η Σεπτεμβρίου. 3η Σεπτεμβρίου. Okay. Κέντρο Αθήνας. Σίγουρα θα ερευνήσουν και τις κάμερες από την περιοχή, γιατί δεν είχε ίχνη παραβίασης η πόρτα του γραφείου. Άρα σημαίνει ότι στον δολοφόνο είχε ανοίξει ο ίδιος. Μπορεί να είναι οτιδήποτε τώρα και κάποια υπόθεση που έχει αναλάβει. Ερευνούν παλιές υποθέσεις, προσωπικές υποθέσεις. Όλα όσα μπορούν να οδηγήσουν στον εντοπισμό των δραστών. 3η Σεπτεμβρίου θέλω να πιστεύω τώρα ότι είναι πολλές οι κάμερες από γύρω-γύρω, άρα μπορούν εύκολα να εντοπίσουν ποιος μπήκε και ποιος βγήκε στο κτίριο της πολυκατοικίας. Περιμένουμε μέσα στην ημέρα. Στο γραφείο να υπάρχει κάποια κάμερα ασφαλείας ή στο εσωτερικό της πολυκατοικίας, δεν ξέρω. Θα συνδεθούμε αργότερα και με τα γραφεία εκεί, το δικηγορικό γραφείο του γνωστού ποινικολόγου. Μια πολύ περίεργη, δυσάρεστη ιστορία που μας έχει συγκλονίσει όλους, γιατί ήταν ένας ποινικολόγος, ένας δικηγόρος αγαπητός στον κόσμο, γνωστός, μάχημος. Το βλέπαμε και στα τηλεοπτικά παράθυρα. Είχε αναλάβει πολλές και σημαντικές υποθέσεις. Ήταν μια είδηση σοκ. Περιμένουμε να δούμε τις επόμενες ώρες τι θα προκύψει από τις έρευνες των αρχών.